Την 5η Ιουλίου 2025, οι αστρονόμοι εντόπισαν τον τρίτο διαστημικό επισκέπτη στο ηλιακό μας σύστημα, ο οποίος κινείται με την απίστευτη ταχύτητα των 220.000 χιλιπήρα από ώρα. Αυτή τη στιγμή, αυτό το μυστηριώδες αντικείμενο έχει εισέλθει στη ζώνη των αστεροειδών, την περιοχή του διαστήματος που βρίσκεται μεταξύ του Δία και του Άρη. Οι επιστήμονες λένε ότι θα περάσει με ασφάλεια από αυτή την περιοχή χωρίς κανένα κίνδυνο. Όπως οι περισσότεροι κομήτες, η ταχύτητά του αυξάνεται καθώς πλησιάζει στον ήλιο. Και μέχρι τα τέλη Οκτωβρίου 2025 αναμένεται να φτάσει την μέγιστη ταχύτητα των 152.000 μιλίων ανά ώρα. Αλλά εδώ είναι το εκπληκτικό μέρος. Από την ανακάλυψή του, ο 3E Atlas έχει προβληματίσει τους επιστήμονες με την παράξενη και απρόβλεπτη συμπεριφορά του. Πρόσφατα, εξέπληξε τους ερευνητές όταν ξαφνικά άναψε πολύ πιο έντονα από το αναμενόμενο, αψηφώντας εντελώς τις προηγούμενες προβλέψεις. Κανείς δεν ξέρει τι προκάλεσε αυτή την έκρηξη φωτεινότητας. Ακόμα πιο μυστηριώδες είναι το γεγονός ότι όταν ο 3E Atlas εντοπίστηκε για πρώτη φορά, δεν έμοιαζε καθόλου με έναν κανονικό κομήτη. Σε αντίθεση με τους τυπικούς κομήτες, όπου το φως προέρχεται από ένα λαμπερό νέφος αερίου και σκόνης γύρω τους, το φως από αυτό το αντικείμενο φαινόταν να προέρχεται απευθείας από την επιφάνειά του. Αυτό έθεσε ένα μεγάλο ερώτημα. Μήπως το αντικείμενο παράγει το δικό του φως? Μερικοί επιστήμονες πρότειναν ακόμη και ότι μπορεί να είναι ένα εξωγήινο διαστημόπλοιο μεταμφιεσμένο σε κομήτη. Αν και άλλοι υποστήριξαν ότι το κοκκινοπό χρώμα και το λεπτό στρώμα σκόνης του μπορεί απλά να αντανακλούν το φως του ήλιου με έναν ασυνήθιστο τρόπο. Αλλά τα μυστήρια δεν σταμάτησαν εκεί. Καθώς αυτό το παράξενο διαστημικό αντικείμενο πλησίαζε τον Άρη, άρχισε να κάνει πράγματα που δεν έχουμε δει ποτέ σε φυσικούς κομήτες. Πρώτον, το χρώμα του άλλαξε ξαφνικά από κόκκινο σε πράσινο, κάτι που είναι εξαιρετικά ασυνήθιστο. Στη συνέχεια, καθώς εισέρχονταν στη ζώνη των αστεροειδών, η φωτεινότητά του αυξήθηκε δραματικά. Όταν εντοπίστηκε για πρώτη φορά, η φωτεινότητα του κομήτη ήταν εξαιρετικά αμυδρή, περίπου 10 του μεγέθους. Πρόσφατα, η φωτεινότητά του αυξήθηκε δραματικά σε περίπου 10 μεγέθους. Για να το θέσουμε σε προοπτική στην αστρονομία, ένα χαμηλότερο μέγεθος σημαίνει μεγαλύτερη φωτεινότητα. Πρόκειται λοιπόν για ένα τεράστιο άλμα. Ενώ οι κομήτες συνήθως γίνονται πιο φωτεινοί καθώς πλησιάζουν τον ήλιο, ο 3I Atlas δεν ακολούθησε την αναμενόμενη ομαλή καμπύλη. Ανταυτού, η φωτεινότητά του έχει κυμανθεί σε ξαφνικές ανεξήγητες εκρήξεις. Επιπλέον, η πράσινη λάμψη του διαστημικού επισκέπτη παραμένει ένα μυστήριο. Πολλοί κομήτες στο ηλιακό μας σύστημα λάμπουν πράσινα λόγω των μορίων δικαρβονίου που εξατμίζονται από την επιφάνειά τους. Ωστόσο, εκπληκτικά, οι παρατηρήσεις του 3I Atlas δείχνουν ελάχιστα στοιχεία δικαρβονίου. Αντίθετα, τα δεδομένα από το διαστημικό τηλεσκόπιο James Webb αποκάλυψαν ένα παράξενο χημικό μείγμα που περιέχει ασυνήθιστα υψηλές ποσότητες διοξιδίου του άνθρακα μαζί με ίχνη νικελίου και κυανίου. Αλλά κανένα από αυτά δεν είναι γνωστό ότι δημιουργεί τη φωτεινή πράσινη λάμψη που βλέπουμε. Το μόριο που συνήθως προκαλεί πράσινη φθορισμό απλά δεν έχει βρεθεί. Αυτό σημαίνει ότι ο κομήτης 3I Atlas πρέπει να λάμπει πράσινο λόγω κάποιου άλλου άγνωστου αερίου. Ή, όπως προτείνουν μερικοί τολμηροί επιστήμονες, ίσως τροφοδοτείται από μια κρυφή τεχνητή πηγή ενέργειας, όπως ένας πυρηνικός αντιδραστήρας. Οι επιστήμονες προτείνουν ότι η ξαφνική λάμψη του κομήτη 3I Atlas θα μπορούσε να εξηγηθεί από την ταχεία εξάτμιση πτυτικών υλικών στην επιφάνειά του ή κοντά σε αυτήν, καθώς πλησιάζει στον ήλιο. Όταν ένας κομήτης θερμαίνεται γρήγορα, μπορεί να απελευθερώσει τεράστιες ποσότητες αερίου και σκόνης, κάνοντάς το να φαίνεται πιο φωτεινός σχεδόν μέσα σε μια νύχτα. Αυτό ονομάζεται έκρηξη και το έχουμε δει να συμβαίνει με κομήτες στο παρελθόν. Τώρα, όταν αυτή η εκροή αερίων γίνεται πολύ έντονη, μπορεί να ασκήσει μεγάλη πίεση στην επιφάνεια και στο εσωτερικό του κομήτη. Εάν ο πυρήνας δεν είναι σταθερός, τμήματα του μπορούν να σπάσουν σε μεγάλα θραύσματα. Οι αστρονόμοι έχουν παρατηρήσει αυτό το φαινόμενο σε αρκετούς κομήτες. Για παράδειγμα, ο κομήτης Shoemaker-Levy 9,
ο οποίος έσπασε σε πολλά κομμάτια πριν συγκρουστεί με τον Δία το 1994. Ωστόσο, ορισμένοι επιστήμονες πιστεύουν ότι δεν μπορεί να είναι απλή σύμπτωση το γεγονός ότι αυτό το αντικείμενο συμπεριφέρεται ακριβώς όπως ένα διαστημικό σκάφος καθώς πλησιάζει τον Άρη. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο ενδιαφέροντα. Σε ένα πρόσφατο άρθρο στο Medium, ο αστρονόμος του Harvard AI Loeb πρότεινε μια τολμηρή ιδέα. Υποθέτει ότι το 3E Atlas μπορεί να μην είναι καθόλου φυσικό αντικείμενο, αλλά διαστημικό σκάφος από άλλη πολιτισμική κοινωνία. Σύμφωνα με τον ίδιο, αυτός ο διαστημικός ταξιδιώτης θα μπορούσε να είναι ικανός να απελευθερώνει πολλούς ανιχνευτές καθώς διέρχεται από το ηλιακό μας σύστημα και πιστεύει ότι η ξαφνική έντονη φωτεινότητα του 3E Atlas θα μπορούσε να σπάσει μικρά κομμάτια και να τα στείλει να κατευθυνθούν προς τον Άρη, παρόμοια με ένα μητρικό σκάφος που απελευθερώνει πολλούς ανιχνευτές. Λοιπόν, υπάρχουν δύο πιθανότητες. Αν είναι ένα τεχνολογικό αντικείμενο, τότε μπορεί να ελιχθεί. Δεν έχουμε δει τέτοια ελιγμό μέχρι τώρα, αλλά η άλλη πιθανότητα είναι ότι μπορεί να απελευθερώσει κάποια άλλα αντικείμενα που φτάνουν στους πλανήτες και θα συνεχίσει την πορεία του προς τον επόμενο αστέρα. Υπέθεσε ακόμη ότι η ξαφνική εμφάνιση του κομήτη C2025F2 ή του κύκνου θα μπορούσε στην πραγματικότητα να είναι ένα θραύσμα ή ένας ανιχνευτής που απελευθερώθηκε από τον ίδιο τον τρία μάτια Άτλας, πιθανώς σκόπιμα καθώς περνούσε κοντά από τον Άρη. Ωστόσο, περαιτέρω παρατηρήσεις από τον Άβι Λόαμπ και την ομάδα του έδειξαν ότι ο νεοανακαλυφθής κομήτης C2025F2 στην πραγματικότητα ταξιδεύει από την αντίθετη κατεύθυνση του τρία μάτια Άτλας. Αυτό απέκλεισε την ιδέα ότι μπορεί να είναι θραύσμα ή ανιχνευτής που απελευθερώθηκε από τον διαστημικό επισκέπτη. Ωστόσο, ο Λόαμπ πρότεινε να μην απορρίψουμε το μυστήριο τόσο γρήγορα. Συνέστησε να παρακολουθούμε στενά αυτόν τον παράξενο διαστημικό επισκέπτη, υπονοώντας ότι μπορεί ακόμα να κάνει κάτι αφύσικο όταν περάσει κοντά από τον Άρη στις 3 Οκτωβρίου. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι αυτό το αντικείμενο είναι πολύ πιο παράξενο από έναν κανονικό κομήτη. Είναι ενδιαφέρον ότι προήλθε από την ίδια περιοχή του ουρανού, την κατεύθυνση του αστερισμού του Τοξότη, όπου εδώ και δεκαετίες ανιχνεύονται παράξενα και ανεξήγητα ραδιοσύματα. Μεταξύ αυτών είναι και το περίφημο σήμα WOW, ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια της αστρονομίας. Αυτή η σύνδεση προσθέτει ένα επιπλέον επίπεδο μυστηρίου. Μερικοί επιστήμονες έχουν ακόμη υποδείξει ότι το 3E Atlas μπορεί να μην είναι καθόλου φυσικός κομήτης, αλλά πιθανώς ένα διαστημικό σκάφος σχεδιασμένο από άλλη πολιτισμική οντότητα, ώστε να μοιάζει με κομήτη. Αυτό που το κάνει ακόμη πιο ενιγματικό είναι η ασυνήθιστη τροχιά του στο ηλιακό μας σύστημα. Η τροχιά του είναι σχεδόν τέλεια παράλληλη με το επίπεδο του ηλιακού συστήματος, κάτι που είναι πολύ ακριβές για να θεωρηθεί απλή σύμπτωση. Ακόμα πιο περίεργο είναι το γεγονός ότι το 3E Atlas πλησιάζει αρκετά κοντά σε διάφορους γειτονικούς πλανήτες. Ωστόσο, φαίνεται να αποφεύγει σκόπιμα τη Γη. Και όταν φτάσει στο περιήλιο, το σημείο που βρίσκεται πιο κοντά στον ήλιο, θα βρίσκεται ακριβώς πίσω από τον ήλιο από τη σκοπιά της Γης, σαν να κρύβεται από το βλέμμα μας. Και αυτό φαίνεται να είναι κάτι περισσότερο από απλή σύμπτωση. Αν ένα εξωγήινο αντικείμενο είναι έξυπνα μεταμφιεσμένο ως φυσικός κομήτης, το να κρύβεται πίσω από τον ήλιο στο περιήλιο θα μπορούσε να του προσφέρει την τέλεια κάλυψη. Από τη σκοπιά της Γης, ο ήλιος εμποδίζει τα τηλεσκόπια και τα όργανα μας να δουν τι συμβαίνει σε εκείνη την περιοχή. Αυτό σημαίνει ότι το αντικείμενο θα μπορούσε να αλλάξει την ταχύτητά του, να τροποποιήσει την πορεία του ή ακόμα και να απελευθερώσει μικρότερους ανιχνευτές χωρίς να γίνει αντιληπτό. Η λάμψη του ήλιου θα κάλυπτε όλες αυτές τις δραστηριότητες. Ταυτόχρονα, η εγκύτητα στον ήλιο παρέχει μια ισχυρή πηγή ενέργειας. Αν το αντικείμενο ήταν τεχνητό, θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει αυτή τη στιγμή για να επαναφορτιστεί χρησιμοποιώντας ηλιακή ενέργεια ή ακόμα και να ανεφοδιαστεί με καύσιμα με κάποιον άγνωστο τρόπο. Προσθέτοντας το μυστήριο, πριν από το 2007 δεν είχαμε ανιχνεύσει ποτέ ούτε ένα διαστημικό αντικείμενο. Αλλά σε λιγότερο από μια δεκαετία έχουμε εντοπίσει 3 Ουμούγουαμούα, 2 Ιμπορισσόβ και τώρα 3 Άτλας.
Είναι απλή σύμπτωση. Οι τέτοιοι επισκέπτες πάντα περνούσαν από εδώ και μόνο τώρα διαθέτουμε την τεχνολογία που είναι αρκετά ευαίσθητη για να τους ανιχνεύσει. Λοιπόν, αυτός ο συνδυασμός παράξενων χαρακτηριστικών, μια λαμπερή επιφάνεια αντί για ένα κανονικό νέφος αερίου, μια ξαφνική αλλαγή χρώματος από κόκκινο σε πράσινο, η εξαιρετικά σπάνια τροχιά του μέσα στο ηλιακό μας σύστημα, η προέλευσή του από την ίδια κατεύθυνση όπου κάποτε ανιχνεύτηκαν μυστηριώδη σήματα και οι πρόσφατες απρόβλεπτες αυξήσεις της φωτεινότητάς του έχουν κάνει το 3i Atlas ένα από τα πιο ενιγματικά κοσμικά αντικείμενα που έχουν παρατηρηθεί ποτέ. Οι επιστήμονες σχεδιάζουν να παρατηρήσουν αυτόν τον νέο διαστημικό επισκέπτη όταν θα περάσει πολύ κοντά από τον Άρη στις 3 Οκτωβρίου 2025. Ο Mars Reconnaissance Orbiter της NASA, ο οποίος φέρει την ισχυρή κάμερα υψηλής ανάλυσης, αναμένεται να προσπαθήσει να καταγράψει εικόνες του αντικειμένου. Η κάμερα θα μπορούσε να δείξει λεπτομέρειες τόσο μικρές, όσο περίπου 30 χιλιόμετρα ανά πίξελ, οι οποίες, αν και δεν είναι αρκετά ευκρινείς για να δείξουν μικρά χαρακτηριστικά, θα παρέχουν ωστόσο πολύτιμες πληροφορίες. Αυτό μπορεί να καταστήσει σαφές εάν το αντικείμενο παράγει το δικό του φως ή όχι. Οι επιστήμονες είναι ενθουσιασμένοι επειδή αυτή μπορεί να είναι η πρώτη φορά που ένα διαστημικό αντικείμενο απεικονίζεται από έναν άλλο πλανήτη. Άλλα διαστημικά σκάφη, όπως η αποστολή Psyche της NASA και το JUICE Probe της ESA, ενδέχεται επίσης να πλησιάσουν αρκετά στα τέλη του 2025 για να το παρατηρήσουν. Αυτό είναι το τέλος αυτού του βίντεο. Εάν το βρήκατε ενδιαφέρον και ενημερωτικό, πείτε μας τη γνώμη σας και στα σχόλια. Θα χαρούμε να σας ακούσουμε. Επίσης, αν θέλετε να υποστηρίξετε το έργο μας, μπορείτε να το κάνετε αγοράζοντας τα μπλουζάκια μας ή κάνοντας μια δωρεά μέσω του Super Thanks. Η υποστήριξή σας μας βοηθά να δημιουργούμε πιο εκπληκτικό περιεχόμενο. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε